Θα ήθελα να αρχίσουμε την απόψινή μας εκδήλωση συνάντηση με ένα βήμα από τον αγωνιστή κύριο Σίμω Πιερίδη. Ξέρεις ποια χώρα είναι αυτή που πριν τόσους αιώνες τα κόμματα στορίζουσι ζάπια παστελώνες, που είναι πράγμα ιερόν το κόμμα το δικό της, τον κόσμο εγαλούπησε με τον πολιτισμό της. Εγέννησε τον Περικλήν και τον σοφό το κράτη, που δίδαξαν τα γράμματα εις όλα άλλα κράτη. Μάλιστα και ήδη καθώς ομολογούσι, ο δικός των πολιτισμών σ' αυτή το χρέος του σύν. Του Λεωνίδα την τυχήν με δάλλα παλικάρια, στις θερμοπύρες έπαιζα για αυτήν, ως άιδον δάλια. Κολοποτρώνης, Πανουριάς, Διάκος και Παπαπλέφος, πιστείς τον ρόχο της τιμής, για χάρη της εδέδας. Και ο Βιρθέος Λίγας της Ωμέγας ποιητής της, κοτσίνησε το χώμα της, για χάρη η δική της. Είσαι εσύ Ελλάδα μας, ο φίλτατη μητέρα, μας όνειρο σου έχουμε στο νου μας νύχτα μέρα. Όμως η Κύπρος μας φρυνή που βρίσκεται μακρά σου, μα επικόθω φλογερό να μπεις την αγκαλιά σου. Έχει λακτάρα αντερισσύν να ενωθεί μαζί σου, να την γλυκάνει τις πληγές στο μητρικό φιλί σου. Ως του εκ των ως θέων σου και θάψει το θαρμά σου, η Κύπρος είναι γνήσιο κομμάτι μητικό σου. Κλαίωμε και στενάζομαι από τις καρδιάς να λάβει, βάζομαι την αντίφωνη Ελλάδα να το λάβεις. Έγινε να μην πω πολλές φορές μας που ζούμε, οι ξένοι μας καταπατούν και μας περιγελούνε. Κόμμα η γεωργία μας τελείως κατεστράφει. Χτυπιάται την παιδεία μας. Σχεδόν κι αυτή πεθάνει. Λοιπόν, της Κύπρου ο λαός κρέει να αναστεράζει. Δεσποτάδες, κληρικοί και λαϊκοί, Ελλάδα σας φοράζει. Έγινε δημοψήφισμα γνωστών εις τον καθένα. Στην Κύπρη εψήφισαν Ελλάδα ως τον έναν. Λοιπόν, όλοι οι Κύπροι μαζί να ξενοδούμε με την βοήθεια του Θεού την ένωση να δούμε.